Δείτε πόσο ψηλά είναι. Πρέπει να τσεκάρουμε την κατάσταση. Εδώ μόνο μαύρες γάτες, μα και άλλοι. Ναι, πολλές μαύρες γάτες έχει. Για πάμε. Ακούς? Τι? Ναι. Θέμα είναι πως θα μπούμε μέσα τώρα. Πράσι να μπεις μέσα. Αυτό λέω, δεν το έχουν Το έχουν ανεβάσει κι άλλο τον τοίχο. Από τι είναι τώρα βλέπω. Να και άλλη πόρτα εδώ. Την μπαίναν από εδώ. Νομίζω ναι, το έχουν εξαλίσει. Ήταν όλος αυτός ο χώρος που είναι από εκεί. Γιατί το έχουν σφραγίσει έτσι? Γιατί ήταν αυτά τα φύρια. Έχει αρκοντήσιμο και τέτοιο. Εδώ πέρα δεν είναι κρεμισμένα. Κάτσε ένα τέτοιο. Πάμε να τσεκάρουμε από τον ανοιχτό χώρο μια φορά απ' έξω. Ποιο χώρο μόνο που κάνει τα φύλλα. Έχει φύλλα. Τι? Έχει φύλλα. Η θεία μου είδε. Πού το είδε? Δεν το σπίτι, φορά. Πρόσεχε. Έλα πίσω από μένα. Δεν μπορεί να πέσει κάπου μέσα. Από ό,τι ήμουν παιδιά ήταν παλιό λεπροκομείο. Εντάξει τώρα δεν το έχω. Το έχω ακούσει ποτέ αυτό. Θα πάρουμε στοιχεία από το ίντερνετ. Ε? Θα μάθουμε για στοιχεία. Περαιτέρω. Όλο βράδυ. Στην μπάνια. Τα βολή από την άλλη μεριά. Παίξε λίγο κάτω. Τι ήταν? Δεν ξέρω, με πετάθηκε. Εδώ που με κουβάλισε τώρα. Είναι τέλεια μήνα. Μπάνια. Εντάξει, βγάζω και κάποιες φωτογραφίες ταυτόχρονα. Βγάζω φωτογραφίες ταυτόχρονα. Θα αναλύσεις μετά. Ναι. Πρέπει να κάνεις φωτογραφίες ή... Και βίντεο και φωτογραφίες. Παίξε λίγο πάνω με αυτό με το μπουστάκι. Έχεις κλείσει το φακό? Όχι, αναμένεις. Φαίνεται λες είναι κλειστός. Και κάτσε.
πάνω. Πάμε. Όχι, Μετά πώς φεύγουμε, δεν... θα φύγουμε πάλι πίσω όπως ήρθαμε, αλλά για πάμε να δούμε λίγο. Αλλά πού ήρθαμε. Κοίτα. Από εδώ πήγαμε. Να ανοίξουμε EMF. Από εδώ ήρθαμε, ρε μωρό. Από εδώ. Πάμε μία πέρα ή πάμε πάνω κατευθείαν. Ανοίγω EMF. Κρατάς. Πάμε. Καγκελόπορτα εδώ. Μου φαίνεται πολύ μεγάλα τα δωμάτια για λεπροκομείο. Γιατί γελάς? Ίσως εδώ είναι οι κλίνες. Δεν Μια έχουμε... παλιά κλινική θα ήταν, μωρέ. Ε? Πάκα μια παλιά κλινική. Ένα μικρό δωμάτιο. Ναι. Πολύ μικρό δωμάτιο αυτό. Ένα κρεβάτι θα χώραγε. Για κλινική. Κοίτα εδώ. Κι άλλο ένα. Κοίτα πόσο μικρά είναι τα δωμάτια. Τι είναι αυτά εδώ. Κοίτα πόσο μικρά είναι. Άσε που θολώνει η κάμερα τελείως. Συνέχεια. Γιατί? Δεν ξέρω. Μπάνια από εδώ. Οπα, είναι πίσω. Τα δωμάτια είναι πάρα πολύ μικρά. Λοιπόν. Μπάνια, θερμοσύφωνες. Πού είναι σου. Άτος εδώ πάνω. Ντουλάπα. Πρέπει να είναι πολλά χρόνια εγκαταλελειμμένο. Δεν πρέπει να είναι και πάρα πολλά χρόνια εγκαταλελειμμένο. Πρόσεχε που πατάς κάτω. Είναι πάρα πολύ μικρά τα δωμάτια. Οπότε κάτι άλλο συμβαίνει εδώ πέρα. Πρέπει να μάθουμε. Θα μάθουμε στο διαδίκτυο. Πάμε πάνω. Δεν έχει ουσία να πάμε μέχρι πέρα. Δεν το θέλετε να ερχόμαστε άλλη φορά πρωί. Ναι. Πάμε να τσεκάρουμε μία απάνω και δεν θα κάνουμε full έρευνα. Θα ξανάρθουμε μεσημέρι. Διόροφο. Μεγαλύτερα. Για πάμε. Για βγεις την αυτοτοράτσα. Ναι. Παρκόνι. Αυτό φαίνεται από εδώ. Εδώ έχω μια πιτσιρίκια μόνο και παίζει. Πάμε. Ωραίο γκράφιτι.
Τίποτα από ενδείξεις. Δεν νομίζω ότι ήταν παλιό λεπροκομείο, κάτι άλλο πρέπει να ήταν. Στο ίντερνετ τι σου βγάζει. Δεν μου το βγάζει καθόλου. Λοιπόν, πάμε κάτω. Δεν υπάρχει... Πάμε κάτω να κατεβούμε... Απλά τα δωμάτια είναι τόσο μικρά που... Είναι πολύ μικρά τα δωμάτια. Ναι, πάμε πίσω. Ίσως 2 ή 3 άτομα μαζί. 2-2. Μήπως ήταν κάποιοι της άλλης... Μπορεί να ήταν εκεί κάποιο λεπροκομείο. Πάμε. Γιατί ίσως βάζανε 2-2 τους ασθενείς τότε. Αλλά μου φαίνεται αρκετά καινούριο για λεπροκομείο. Πάμε, είδα και ένα άλλο κτίριο λίγο πιο κάτω και φεύγουμε. Δεν έχει ανάψει κανένα λαμπάκι. Όχι. Απολύτως τίποτα. Χεσμένος εδώ. Χες τα μέσα. Υπόγειο. Δώσε μου κάλυψη πίσω. Κάλυψέ με. Πού πας όλο τώρα κάτω κι εσύ. Δεν έχει τίποτα απολύτως, είναι ένα μικρό. Υπόγειο. Πολύ μικρό. Ούτε καν υπόγειο της προκοπής. Πάμε. Από εδώ βγαίνουμε. Τι ήταν εδώ άραγε. Δεν έχω ιδέα. Πρόσεχε. Κάνω... Νομίζω ότι θα μπορέσουμε να περπατήσουμε από εδώ μέσα. Δεν έχει τίποτα. Έχει πιο κάτω άλλο ένα κτίριο. Θες να δοκιμάσουμε? Για έλα. Θα έρθεις, θα πάμε λες. Το είδα στο ίντερνετ ότι έχει κι άλλο ένα. Αυτό είναι το μεγάλο. Ναι, κι άλλο ένα δίπλα όμως. Κάτσε λίγο εκεί, περίμενε με. Το κακό είναι ότι δεν περνάς γιατί είναι σικιά εδώ. Είναι λίγο δύσκολο προσβάσιμο. Δεν μπορούμε να περάσουμε από εδώ, πρέπει να πάμε το γύρο. Τίποτα το EMF, καμία ένδειξη.